Έχω φτάσει και είμαι έτοιμη να γνωρίσω από κοντά την ορχήστρα εν χορδό που είναι διάσημη σε όλη την Ελλάδα, εδώ από την Πάτρα. Και έχει παιδιά βιρτουόζους στο μπουζούκι από 7 χρονών. Πάμε να τις δούμε μαζί. Πήγαμε. Γεια σου, εσένα πώς σε λένε? Αναστάση. Αναστάση, πόσο χρονών είσαι? 8. 8 και ξέρεις μπουζουκάκι τόσο καλά ήδη? Πώς ξεκίνησες να σε ενδιαφέρει το μπουζούκι? Μ' άρεσε πολύ, έβλεπα και τα παιδιά στο ίντερνετ που έπαιζαν, πήγαινε βάσει ο δάσκαλος να παίζουν βίντεο, ναι, τραγούδια και μ' άρεσε πολύ και είπα να το ξεκινήσω. Είστε μία υπέροχη ορχήστρα εδώ, ε? Ναι. Και είστε φίλοι μεταξύ σας? Ναι. Σένα ποιος είναι ο καλύτερος φίλος εδώ? Από εδώ είναι ο Ορέστης. Γεια σου, Ορέστη. Ο Φώτης και ο Γιάννης. Εντάξει, ο Γιάννης είναι εκείνος ο Γιάννης? Ναι, κύριε. Εκείνος που είναι 7 χρονών ο Γιάννης. Για να τον υποδεχτούμε και τον Γιάννη. Έλα Γιάννη και εσύ εδώ, έλα. Δεν πιστεύω να έχεις άγχος. Κανένα. Θα μας παίξεις κι εσύ. Τι? Ευδοκία. Την Ευδοκία. Για να ακούσουμε για τον Γιάννη. Πόσο καιρό μαθαίνεις μπουζούκι? Να. Τι είναι αυτό που σου αρέσει πάρα πολύ στο να παίζεις μπουζούκι? Γιατί δεν κάνεις ροκ, κιθάρα, γιατί δεν κάνεις πιάνο, γιατί δεν κάνεις κάτι άλλο? Είναι... αυτό ήταν η καλύτερη απάντηση που θα μπορούσα να δώσω. Έτσι, καταπληκτικό. Η ορχήστρα σας είναι διάσημη σε όλη την Ελλάδα. Πείτε μου πώς έχετε καταφέρει, μαέστρο, να κάνετε όλο αυτό το θαύμα. Πρώτα-πρώτα έχω διάσημα παιδιά. Διάσημα παιδιά σημαίνει ότι είναι διάσημοι χαρακτήρες. Γιατί το μπουζούκι, όπως το βιολί και το κλαρίνο, θέλουν άτομα τα οποία να είναι βιρτουόζοι. Mm-hmm. Πρέπει να έχουν χαμόγελο, πρέπει να έχουν αισιοδοξία και να εκπέμπουν τη δύναμη που έχουν μέσα τους. Είναι 60 μελής ορχήστρα και ανεβαίνουμε. Και το μικρότερο σας παιδί είναι ο Γιάννης. Είναι ο Γιάννης και ο Αναστάσης, που ήδη έχουν ένα χρόνο, ας πούμε, αυτοί. 7 και 8 χρονών. Και φτάνετε μέχρι... τον κύριο Σπύρο που είναι... Γεια σας κύριε Σπύρο μας, γεια σας. Που είναι, δεν λέμε πώς είναι, είναι ο κύριος Σπύρος. Είναι όσο δείχνει ο κύριος Σπύρος. Δηλαδή πραγματικά είναι 23. 23, νομίζω. Πιστεύω. Ναι. Κάπου εκεί δεν είστε. Ένας όριμος νέος. Οι φίλοι μας στις νύχτες που τους λένε ανίτες και μας βλέπουν και μας γνέπουν απ' τους ουρανούς. Έρχονται με στα σκοτάδια σαν τους λοποδίτες, παίζουν και γονούν και μας τραγουδούν τα μεράκια αυτούς που δεν τα πιάνει ο νους. Στον άγγελο πάμε τα μπουζούκια που είναι σαν τις μέρες που σβήσαν τιμές. Πέταξε τα στην ψυχή σου ανθρώπινες φωνές.